Rebel Interviews. Angus Young. Όλοι θυμόμαστε τα εντυπωσιακά βίντεο κλιπ που εκτόξευσαν την αναγνωρισιμότητά σας στη δεκαετία του 80. Όσοι βέβαια σας έχουν παρακολουθήσει live, διαπιστώνουν ότι είστε ακόμα καλύτεροι. Για μας πάντα η AC/DC ήταν μια μπάντα που έβλεπες καλύτερα σε ζωντανές καταστάσεις. Για μας ως μπάντα το καλύτερο πράγμα ήταν να είμαστε υπέροχοι πάνω στη σκηνή. Ποιο είναι το απαραίτητο συστατικό για την επιτυχία ενός συγκροτήματος? Για να κάνεις κάτι πολύπλοκο όπως η μουσική, είναι κάτι σαν ένα οικοδόμημα που πρέπει να έχεις τα βασικά στοιχεία. Τότε μπορείς να χτίσεις με αυτά. Σκεφτήκατε ποτέ να αλλάξετε τον ήχο σας? Δεν αλλάξαμε ποτέ. Πάντα ήμασταν μια hard rock μπάντα. Δεν συμβιβαστήκαμε ποτέ. Νομίζω ότι ήμασταν πάντα οι ίδιοι. Πώς είναι να βρίσκεσαι πάνω στη σκηνή και ο κόσμος από κάτω να σε αποθεώνει? Ποτέ δεν συνειδητοποιήσαμε τι σκεφτόταν ο κόσμος. Απλώς βγαίναμε έξω και παίζαμε και βρήκαμε ό,τι καλύτερο πάνω στη σκηνή. Ήταν η ροκ μουσική. Ξέραμε πώς να ροκάρουμε. Rebel Interviews.